Καλημέρα σε όλους, καλημέρα κύριε Υπουργέ. Καλημέρα, Για την κατάσταση στα νοσοκομεία δεν χρειάζεται να μιλήσω εγώ. Όλοι οι αρμόδιοι φορείς, όλοι, όταν λέω όλοι εννοώ όλοι. Ιατρικοί σύλλογοι, Πανελλήνιος Ιατρικός Σύλλογος, ενώσεις νοσοκομιακών γιατρών, την παρουσιάζουν με τα μελανότερα χρώματα από πολιτική και κομματική τοποθέτηση, και ξέρει πολύ καλά ο κύριος Υπουργός ότι και στις ιατρικούς συλλόγους πολλούς αλλά και στον Πανελλήνιο Ιατρικό Σύλλογο υπάρχουν πλειοψηφίες που πρόσκειται στο δικό του κομματικό χώρο. Παρόλα αυτά όλοι συμφωνούν, εγώ φυσικά όχι. Όλοι συμφωνούν ότι η κατάσταση είναι απαράδεκτη, και αν μου επιτρέπετε, τα σημεία εχμής που πρέπει άμεσα να ανατραπεί η κατάσταση, άμεσα έπρεπε να έχει από χθες, είναι δύο. Το ένα είναι οι ελλείψεις προσωπικού, όπου έχουμε φτάσει σε τραγικό σημείο, επειδή επικαλέστηκε ο κύριος Υπουργός προηγουμένως το Παγκόσμιο Οργανισμό Υγείας. Θα ήθελα να του υπενθυμίσω ότι ο εκπρόσωπος του Παγκόσμιου Οργανισμού Υγείας στην Ευρωπαϊκή Ένωση, ο κύριος Μπερτολίνη, εδώ και 14 μήνες με συνέντευξή του στο πρακτορείο Reuters έχει κρούσει τον κόδωνα του κινδύνου και έχει μιλήσει για άμεση ανάγκη να σταματήσει η απαγόρευση προσλήψεων νοσηλευτικού και ιατρικού προσωπικού που έχει επιβληθεί από τις κυβερνήσεις των 4 τελευταίων ετών. Εδώ να ανοίξω μια παρένθεση: θα πρέπει να διευκρινιστεί αν αυτό το εγκληματικό μέτρο της απαγόρευσης των προσλήψεων νοσηλευτικού και ιατρικού προσωπικού στα δημόσια νοσοκομεία έχει επιβληθεί από το τεχνικό κλιμάκιο της Τρόικας ή αν είναι πρωτοβουλία των ελληνικών κυβερνήσεων. Κλείνω την παρένθεση. Και το δεύτερο σημείο εχμής, για το οποίο πρέπει να λυθεί τώρα, χθες, προχθές, αύριο, είναι το αγκαρθώδες πρόβλημα της χρηματοδότησης των νοσοκομείων, όπου οι κυβερνώντες μας αγνόησαν παντελώς όταν από τις αρχές του 2012 λέγαμε ότι ο ΕΟΠΗ σαν οικονομικός οργανισμός είναι θνησιγενής και θα καταρρεύσει από την ώρα που θα αρχίσει να λειτουργεί. Το αποτέλεσμα είναι ότι αυτό έχει γίνει σε όλο το μεγαλείο. Όχι μόνο τα αναλώσιμα υλικά και τα φάρμακα που κάθονται και καταργούν διαγωνισμούς τελειωμένους, ενώ μας λέγανε, και τα ακούγατε κι εσείς, να κάνουμε διαγωνισμούς και να μην γίνονται απευθείας αναθέσεις, φτάσανε στο σημείο να καταργήσουν τους τελειωμένους διαγωνισμούς για απαραίτητα ιατρικά μηχανήματα και για εργαλεία σε όλα τα μεγάλα νοσοκομεία, έτσι ώστε να βρούνε κάποια λίγα χρήματα για φάρμακα και για στην ιατρική, και όλοι μας εδώ, αλλά εγώ τουλάχιστον, μία αρχή. Ό,τι κάνω στην ιατρική μου πρακτική, ό,τι προτείνω, είναι αυτό που θα πρότεινα και θα έκανα και στους δικούς μου ανθρώπους. Καλώ την πολιτική ηγεσία της χώρας να κατέβει από το καλάμι που έχει καβαλήσει, να αφήσει τα ψυχρά νούμερα και τα επικοινωνιακά και να καταλάβει ότι στα δημόσια νοσοκομεία νοσηλεύεται ο φτωχός Κοσμάκης, το 99% του πληθυσμού, που του έχουν πάρει τα πάντα, που του έχουν πάρει τις συντάξεις και που δεν θα τους αφήσουμε να του πάρουν και το δικαίωμα στην περίθαλψη. Κύριε Υπουργέ, μιλάτε σε έναν άνθρωπο, σε έναν γιατρό, ο οποίος φτύνει αίμα κάθε μέρα για να κάνει καλά ανθρώπους, και του λέτε ότι είναι dealer. Θα απαντήσω εγώ. Ορίστε, απαντήστε. Πράγματι, Γιώργο μου, είναι αυτοί οι οποίοι κάνουν μυστικές συνομιλίες με τους εκπροσώπους των διαγνωστικών αλυσίδων σε περίεργα γραφεία, περίεργες βραδινές ώρες, και τους έχουν υποσχεθεί ότι θα απολύσουν όλο το προσωπικό του εργαστηριακού τομέα όλων των μεγάλων νοσοκομείων και θα τους το δώσουν με εργολαβία με τα δικά μας λεφτά. Dealers ιδιωτικών συμφερόντων. Είναι αυτοί οι οποίοι δίνουν σε ημέτερες διαφημιστικές εταιρείες, σε αυτή την εποχή που ο ελληνικός λαός πεινάει, 2 εκατομμύρια ευρώ για διαφημιστικές εκστρατείες ενάντια στην παιδική παχυσαρκία που δεν γίνονται ποτέ. Dealers ιδιωτικών συμφερόντων είναι αυτοί που ακόμα και αυτή την περίοδο που μιλάμε κατευθύνουν πακτολούζες του κρατικού και ασφαλιστικού χρήματος προς τα μεγάλα ιδιωτικά συμφέροντα. Παρακαλώ, κύριε Παπα-Νικολάου. Είναι οι dealers. Ωραία, μπράβο. Από τη στιγμή που ο Υπουργός ομολογεί ότι ο ΕΟΠΗ δεν πρόκειται να πληρώσει, αυτό είπε τώρα, και τα νοσοκομεία λειτουργούν με κρατικά λεφτά, εγώ τον καλώ στον αέρα στην εκπομπή σας, αφού ο ΕΟΠΗ
δεν πληρώνει φράγκο και ούτε πρόκειται να πληρώσει. Το ομολόγησε ο Υπουργός τώρα. Εγώ δεν είπα φράγκο. Είπα έδωσε 500 λιγότερα στο 1%. Εντάξει, δεν πρόκειται λοιπόν να πληρώσει δηλαδή, ο ΕΟΠΗ και να αναγκάζεται και τα δίνεται από το κράτος. Να ανοίξετε αμέσως αυτή τη στιγμή που μιλάμε τις πόρτες των νοσοκομείων στους ανασφάλιστους συμπολίτες μας να έχουν δωρεάν πρόσβαση στην περίθαλψη. Κάτε το τώρα, κύριε Γεωργιάδη, στο γραφείο σου και είχες προτείνει στην ΕΙΝΑΠ, σε εμάς δηλαδή, που είμαστε σε πλήρη και αποκλειστική απασχόληση εδώ και 30 χρόνια, να μας την καταργήσεις. Το ανακαλείς αυτό, σταμάτησε αυτό το σχέδιο. Πού τα ακούς αυτά, μα τι αυτά που λες τώρα. Μα είσαι να καλάψουν. Δεν ήρθαν οι εγώ στα επικοινωνιακά, βρείτε άλλον. Ομολογήσατε τώρα κάτι. Ότι θέλατε να καταργήσετε την αποκλειστική απασχόληση και σε εμάς που την είχαμε. Και από την άλλη λέτε ότι θα την κάνετε και στους γιατρούς του ΙΚΑ που δεν την έχουν τώρα. Και θέλετε να σας πιστέψουμε. Και πράγματι με το απογευματινό χειρουργείο, όπως σωστά είπατε, το φακελάκι θα γίνει νόμιμο. Θα πληρώνεις και φόρο δηλαδή. Θα πληρώνεις και φόρο και θα μπορεί. Δηλαδή ή θα έρχομαι στο νοσοκομείο και θα λέω ή θα χειρουργηθώ το πρωί μετά από 5 μήνες δωρεάν ή θα χειρουργηθώ το απόγευμα δίνοντας 5 χιλιάρικα. Ακριβώς. Σήμερα τα χειρουργεία των νοσοκομείων λειτουργούν τα προγραμματισμένα μέχρι τις 3 το μεσημέρι. Ναι. Δημιουργούνται λοιπόν μεγάλες ουρές. Έτσι δουλεύει το σύστημα σήμερα. Ναι. Σήμερα αν πας δηλαδή, πας προγραμματισμένες αυτές οι χειρουργικές. Γιατί δεν παίρνεις άλλους 10 χειρουργούς, να χειρουργούν και το απόγευμα όπως το πρωί. Διότι δεν έχεις λεφτά για να το κάνεις αυτό, Δημήτρη μου. Αυτό δεν θα το κάνεις δηλαδή, ποτέ. Με λίγα λόγια λες στο φτωχό, κάτσε να πεθάνεις περιμένοντας 5 μήνες και σε αυτό που έχει λεφτά. Αυτό είπα. Είπα αν δεν κάνουμε. Ρε Γιώργο, σε παρακαλώ πάρα πολύ. Εγώ σε παρακαλώ. Αν δεν κάνουμε τα απογευματινά χειρουργία, ώστε όσοι το κρίνουν και νομίζουν ότι μπορούν να φύγουν από την πρωινή ουρά για να πάνε το απόγευμα. Ρε Χριστιανέ μου, καταλαβαίνεις τι λες ή δεν καταλαβαίνεις. Εγώ μια χαρά καταλαβαίνω. Έχουμε δύο ανθρώπους οι οποίοι είναι έτοιμοι να πεθάνουν, δεν θέλουν χειρουργείο. Δεν θέλουν να πάνε γρηγορότερα. Περίμενε ένα λεπτό και του λες εσύ που έχεις. Δεν λες να πεθάνουν, Γιώργο μου, σταμάτα το λαϊκισμό επιτέλους. Άλλο τα επίγοντα. Κάτσε, με φωνάζεις. Μα δεν μου λες έτοιμοι να πεθάνουν, αμέσως ο λαϊκισμός μπροστά. Εντάξει, ανακαλώ τώρα έτοιμοι να πεθάνουν. Λοιπόν, πρέπει να κάνουν ένα χειρουργείο. Και δεν μπορούν να περιμένουν 5 μήνες γιατί είναι επικίνδυνο για την υγεία τους. Αυτοί που είναι επικίνδυνος δεν πάνε το πρωί σου, δεν κάνουν χειρουργείο για πλάκα. Αυτοί που είναι επικίνδυνο για την υγεία τους είναι εκτός ουράς. Άρα δεν πειράζει, είτε να κάνουν σε 5 μήνες, είτε σε ένα χρόνο, δεν πειράζει. Δεν απειλείται η υγεία τους. Σε παρακαλώ τώρα. Σου λέω όμως, υπάρχουν προγραμματισμένα χειρουργεία που σήμερα σε ορισμένα νοσοκομεία έχουν πολύ μεγάλες ουρές. Αυτό που λέει ο Δημήτρης είναι το πιο λογικό να βρει. Θέλω να μειώσετε την ουρά χωρίς να υπάρχει και εδώ η ταξική διαφορά. Κάποιος που έχει λεφτά να κάνει τη δουλειά του από το κράτος που του εγγυάται την υγεία του και κάποιος που δεν έχει λεφτά να περιμένει σαν μαλάκας μέχρι 5 μήνες. Κύριε Οικονομία, αυτό σου λέω. Κύριε Οικονομία, μ' ακούτε? Είναι πολύ απλό. Μην μας βγάλεις εκτός όριων τώρα. Το σύστημα που σου λέω τώρα, αυτό που σήμερα περιμένει 5 μήνες θα πάει στους 2. Είναι πολύ απλό το θέμα για να μειωθούν οι ουρές σήμερα. Τι λες κύριε Παπα-Νικολάου? Λέω, για να μηδενιστούν οι ουρές αυτή τη στιγμή που μιλάμε και οι αναμονές. Να ανακληθεί η απαράδεκτη και εγκληματική πολιτική για την απαγόρευση προσλήψεων νοσηλευτικού και ιατρικού προσωπικού και θα μηδενιστούν οι ουρές. Εγώ είμαι νευροχειρουργός. Στην νευροχειρουργική πριν από 30 χρόνια οι επιπλοκές για καλοήθεις παθήσεις όπως καλοήθεις όγκους εγκεφάλου ήταν 30%. Σήμερα με την καινούρια χειρουργική τεχνική και με την καινούρια τεχνολογία που έχουμε επιστρατεύσει το έχουμε κατεβάσει στο 3%. Εδώ με την κατάσταση που επικρατεί προσπαθούν πάλι να μας γυρίσουν 30 χρόνια πίσω. Δεν θα τους αφήσουμε, κύριε Οικονομία. Καλημέρα. Η συνεχής απαξίωση των δημοσίων νοσοκομείων που για συνδικαλιστούς, για πολιτικούς λόγους κάνετε είναι απαράδεκτη. Εγώ γυρνάω κάθε εβδομάδα ένα νοσοκομείο. Ήμουνα στον Άγιο Σάββατο την περασμένη εβδομάδα. Ήμουνα στον Άγιο Σάββατο την εβδομάδα και βγαίναν όλοι οι ασθενείς από τους αλάμους και λέγανε πόσο ευχαριστημένοι είναι, κύριε Παπα-Νικολάου. Δεν ξέρω αν στο δικό σας νοσοκομείο οι ασθενείς είναι δυσαρεστημένοι. Λοιπόν, δεν ξέρω. Καλημέρα σας. Ξέρω όμως, συγγνώμη, ότι τα δημόσια νοσοκομεία